παίκτες του Ηρακλή και πολύ συχνά στην περιοχή τους οι φιλοξενούμενοι. Η σέντρα τώρα, το γύρισμα και το γκολ. 1-0 από τον Κορμαρί μετά από την σέντρα από τον Μπελά. Και ενώ φάνηκε πως θα προλάβαιναν να διώξουν οι αμυντικοί του Ηρακλή, κάτι τέτοιο δεν έγινε. Νομίζω ένα λάθος, νομίζω ένα γκολ το οποίο θα έπρεπε να χρεώσουμε και πάλι ως σφάλμα της άμυνας του Ηρακλή. Ο Έντερσον από πολύ πίσω, το γέμισμα για τον Κωνσταντίνου. Προσπαθεί να γυρίσει, πάει κοντά του ο Τζούμπα, δίνει για τον Δρούγα. Ο Δρούγας που θα βγάλει τώρα τη σέντρα θα κόψει ο Φρυδόπουλος, έρχεται ο Χατζή, το δυνατό σουτ, out. Φεύγει πίσω από την πλάτη του ο Δρούγας και δέχεται την πάσα του συμπαίκτη του. Υπάρχει φράγμα εκεί και φάουλ που δίνει αμέσως ο Φίνο Καλλιώτης, ο οποίος καλεί κοντά του τον Φουτσίνη. Δεν ξέρω αν θα του δείξει κίτρινη κάρτα. Πραγματικά του δείχνει και νομίζω πως είναι η δεύτερη. Αν δεν κάνω λάθος, ναι, η δεύτερη είναι. Συνεπώς αποβάλλεται ο Φουτσίνη με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Σέντρα από το Χατζή. Ο Σαπουτζής, στο δυνατό σου την μπάλα κοντράρι, κόρνερ. Κορμαρίς είναι πεσμένο στο χορτάρι, ενώ ο Χάγκαν επιτίθεται για τον Ηράκλη. Κάνει για τη σέντρα. Στολτίδης. Ο Έντερσον κατεβάζει την μπάλα, ο Ντεμπά πλασάρει 1-1. 1-1 και έξαλλοι πανηγυρισμοί από τον Ντεμπά για τον γκολ που ουσιαστικά φέρνει λύτρωση για τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής θέλει τώρα και τον γκολ που θα του δώσει την νίκη. Θέλει να εκμεταλλευτεί και την αριθμητική υπεροχή που έχει ύστερα από την αποβολή του Φουτσίνη. Καλό το σουτ από τον Κωνσταντίνο, η μπάλα out. Χατζή. Ο Δρούγας, η σέντρα, η κεφαλιά, μπλοκάρει εντυπωσιακά. Ο Μανώλης κρατάει το 1-1 σε αυτή την εξεπαφή κεφαλιά του Κωνσταντίνου. Είμαστε στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων και ο Σαπουτζής εκτελεί χαμηλά. Μπάλα τώρα θα απομακρυνθεί από την περιοχή. Ο Χάγκαν σε μια ατομική προσπάθεια, το γύρισμα, γκολ. Δεν υπάρχει offside, το γκολ από τον Ντεμπά στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Ηρακλής 2-1 με τον James Ντεμπά και έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους παίκτες και από τον πάγκο του Ηρακλή. Πιστεύω ότι δικαιολογημένα είμαστε επικραμμένοι όταν χάνεις από τον Ηρακλή στο γήπεδο του στο τελευταίο λεπτό του καθυστερήσεων. Κρατάει την μπάλα, ανοίγει στο Ζαφυράκη στην περιοχή. Ο Ζαφυράκης, πολύ καλή στιγμή για να δούμε την ευκαιρία. Το γύρισμα τελικά ο Μανώλης θα μπλοκάρει την μπάλα. Ο Αριάν Μπελά. Ο Μπελά εκτελεί το κόρνερ. Προσπαθούν εκεί οι παίκτες του Παζιάννα, το σουτ που γίνεται στο δοκάρι από το Σαπάνι. Σέμος. Το γέμισμα από τον Λάζαρο Σέμο. Τρέχει για την κεφαλιά ο Σαπάνης, θα πιάσει την κεφαλιά. Το 1-0. Όχι τελικά. Η μπάλα θα φύγει. Κόρνερ. Είδαμε ότι ο Τασιόπουλος. Το κόρνερ όμως εκτελείται από τον Μπελά. Τσαλίκης. Θα γεμίσει. Κεφαλιά που γίνεται πάσα στον Κορμαρί. Το σούτι Κορμαρί. Μεγάλη ευκαιρία για τον Παζιάννηνα. Δεν είσαι στο site το Ζαφυράκης που θα μπει στην περιοχή. Σούτα από το Ζαφυράκη. Παραλίγο να γίνει το 0-1. Ο Κορμαρής δεν κατάφερε, Τζανετής. Κλεισμένος ο Τζανετής. Θα περάσει τελικά ο Θέμης Τζανετής, έτοιμος για τη σέντρα. Θα βγάλει τη σέντρα, η κεφαλιά που γίνεται, η μπάλα θα ξεφύγει από τα χέρια του Μπαρτζόκα. Πίεσε εκεί. Τελικά καταφέρουν και διώχνουν μακριά την μπάλα επέκτος του Αθηναϊκού. Με αντίπαλο τον Τσιρόνη, Σεϊταρίτης στην περιοχή. Σεϊταρίτης θα περάσει, πέναλτι. Πολύ κοντά στη φάση ο κ. Αγγελάκης, είδε την παράβαση. Τζούμπα, γκολ. 1-0 για τον Πας Γιάννενα στο 48. Προσπάθεια του Σεϊταρίδη, Μπελά το σουτ δυνατό πολύ, η μπάλα από τα χέρια του Μπαρτζόκα καταλήγει κόρνερ. Μπάλα χάθηκε, η ευκαιρία τώρα για τον Αθηναϊκό να βγει στην αντεπίθεση. Πολύ ωραία πάσα για τον Μπούις που έχει προθεθεί. Για να δούμε την προσπάθεια του Μπούις, το σουτ του Μπούις, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1, η ομάδα του Βύρωνα ισοφαρίζει με τον Μπούις. Σε απευθείας ο Βραζιλιάνος που είναι σπεσιαλίστας στα χτυπήματα. Ο Έλντερ εκτελεί, η μπάλα θα περάσει, θα διώξει τελικά ο Μπαρτζόκας. Κόρνερ. Η κεφαλιά 2-1. 2-1 η ομάδα των Ιωαννίνων προηγείται στο σκορ. Ήταν το κόρνερ που έγινε ο Λάζαρος ο Σέμος, πετάχτηκε ψηλά, κέρδισε την κεφαλιά και έστειλε την μπάλα στη δεξιά γωνία του Μπαρτζόκα. Γκαρόζης, πάσα στον Κορμαρί, ευκαιρία για τον Πας Γιάννενα και τον Κορμαρί. Έλντερ τελικά, η μπάλα στα δίχτυα. 3-1, είχε μπει η μπάλα στα δίχτυα
Βεβαίως έχουμε υπόδειξη για offside. Γκαρόζης. Η πάσα, για να δούμε αν θα προλαβαίνει τελικά. Θα χάσει όμως την ευκαιρία, όχι τελικά γκολ. Το γκολ που βλέπετε από τον Κάμπο Σέλτερ. Από δύσκολη θέση ο Βραζιλιάνος κάνει το 3-1. Οι Γιάννενα υποδέχθηκαν τη Δευτέρα επίσης στο πανηπειρωτικό στάδιο τον Ιωνικό. Ωραία προσπάθεια εδώ από τον Τζανετή, γυρίζει την μπάλα. Ωραίο γκολ από τον Φουτσίνι, 1-0 για τους Γιαννιώτες που είχαν στη συνέχεια 3 δοκάρια, όμως δεν κατάφεραν να νικήσουν, καθώς ο Ιωνικός στο 51ο λεπτό μετά από το συνδυασμό του Βιλανάκη με τον Κουρμπέλο και την πολύ ωραία προσπάθεια του τελευταίου θα ισοφαρίσει για το τελικό. Πάση Ιωνικός. Ευκαιρία κατακάνει ένα Ελευθερόπουλος κόρνερ. Αλεξανδρής με τον Τζούμπα γυρίζει, ο Ράντος χάνει την μπάλα κάτω από τα πόδια του. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Από την προσπάθεια του Αλεξανδρή που σε δύσκολη γωνία γύρισε το σουτ. Η μπάλα ξεγέλασε τον Αλέκο Ράντο, πέρασε κάτω από τα πόδια του. Στο 24 ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ. Ο Αμανατίδης, η σέντρα από τον Πατσαντζόγλου, η κεφαλιά από τον Οφορίκου, δοκάρι για τον Ολυμπιακό. Στο 31 κλέβει την μπάλα ο κυνηγός του Ολυμπιακού, Φορίκου για τον Ζέτεμπεργκ. Γεωργάτος, καλό σουτ, out. Γκαρόζης και Μπάτζε. Μένει η άμυνα του Ολυμπιακού για το offside. Αφήνει ο επόπτης το παιχνίδι να συνεχιστεί. Ευκαιρία για τα Γιάννενα, το σουτ. Ισοφάριση 1-1 από τον Έλτερ. Δυνατά ο Ανατολάκης βγαίνει πάνω στην μπάλα και αφήνει για τον Τζόρτζεβιτς. Προσποιείται ο Γιουγκοσλάβος, βγάζει για τον Γεωργάτο. Μπαίνει μες στην περιοχή, η σέντρα του. Ο Αλεξανδρής δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά. Ίσως πρόχθηκε και εκεί. Ο Γιαννακόπουλος πέφτει. Ο Τσίγκρας δίνει πέναλτι. Το μαρκάρισμα του Τσούμπα πάνω στο Γιαννακόπουλο και νεύρα τώρα από τους Γιαννιώτες. Τζόρτζεβιτς απέναντι στο Ράντο για την εκτέλεση του πέναλτι. 2-1. Ο Ολυμπιακός παίρνει ξανά κεφάλι στο σκορ με το εύστοχα εκτελεσμένο πέναλτι. Τζόρτζεβιτς για τον Ινιάδη. Πάλι ο Τζούμπα. Παίρνει ο Τζόρτζεβιτς όμως. Κόβει ο Σέμος. Ο Ινιάδης ανοίγει στο Γεωργάτο. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Εντυπωσιακό γκολ από τον Γρηγόρη Γεωργάτο. 7 λεπτά πριν από το τέλος ο Γρηγόρης Γεωργάτος κάνει το 3-1 για τον Ολυμπιακό. Γίτας. Λιπάτιν. Μένει άμυνα του Ολυμπιακού για το offside. Φύνει ο επόπτης το παιχνίδι να συνεχιστεί. Το γύρισμα στο δοκάρι. Ευκαιρία για τον Πασιάννα να μειώσει στο σκορ. Το φάουλ του Μπράτιτς στη γωνία μπλοκάρει σταθερά ο τερματοφύλακας Γκίτκος. Και περνάει ωραία πάσα για τον Κάμπος. Προχωράει ο τελευταίος, κάνει την πάσα για τον Κορμαρί μέσα στην περιοχή. Ο τελευταίος ανατρέπεται. Κίτρινη κάρτα στον ποδοσφαιριστή των πέναλτι. Αυτό που έχει υποδείξει ο κύριος Τρικάλης. Κίτρινη κάρτα στο Βενετίδη. Ο Κάμπος απέναντι από τον Τοχούρογλου, ποδοσφαιριστής των Ιωαννίνων έτοιμος, εκτελεί μπάλα στη γωνία, 0-1 για τα Γιάννενα. Σπάσιτς απέναντι από τον Μπλέτσα. Γεωργιάδης για τον Καφέ. Δυνατό το σούτ του Καφέ και η μπάλα στα δίκτυα, εξαιρετικό γκολ. Η ισοφάριση για τον ΠΑΟΚ στο 21ο λεπτό. ΠΑΟΚ Γιάννενα 1-1 με το υπέροχο γκολ αυτό του Παντελή Καφέ. Η πάσα για τον Μπελά. Μπελά. Η κόντρα και η μπάλα στα χέρια του τερματοφύλακα το Χούρογλου. Έχει μπροστά του τον Τζανετή. Κάνει τη σέντρα στην περιοχή. Εκεί είναι ο Φρούσος. Δεν μπορεί να κερδίσει κεφαλιά. Το πλασαριστό σούτ από τον Βενετίδη out. Βενετίδη στην περιοχή. Η πάσα για τον Κωνσταντινίδη σε θέση βολής. Έτοιμος. Πλασάρει. Η πάσα στον Σπάσης και το σούτ του τελευταίου out. Και τώρα Βενετίδης. Η σέντρα του Βενετίδη στην περιοχή. Το σούτ από τον Γεωργιάδη. Αποκρούει ο Ούρμπαν. Καφές. Κοντρολάρει, αλλά δεν μπορεί να σουτάρει. Κατσιαμπή στο σουτ, η μπάλα μόλις out. Μπροστά από ένα εύθραυστο τείχος δύο ποδοσφαιριστών. Εκτελεί σέντρα μέσα στην περιοχή. Κεφαλιά και το 1-2 από αυτήν την υπέροχη προσπάθεια που έκανε ο ποδοσφαιριστής των Ιωαννίνων, ο Μπλέτσας, το 1-2 στο 50ο ακριβώς λεπτό. Σπάσιτς με την μπάλα μέσα στην περιοχή. Το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. 2-2 από τον Σλάτζιαν Σπάσιτς στο 56ο λεπτό της συνάντησης.
60 λεπτό της συνάντησης. 2-2 μέχρι τώρα το αποτέλεσμα. Γεωργιάδης στο βολέ. Η μπάλα μόλις out. Ωραία η πάσα για τον Κορμαρί. Σε θέση βολής ο τελευταίος σουτάρει και το 2-3. Γκραν Γκινιόλ στο γήπεδο της Τούμπας. 2-3 στο 61ο λεπτό της συνάντησης. ΠΑΟΚ Γιάννενα 2-3. Ένα δραματικό παιχνίδι και για τις δύο ομάδες. 78 στο παιχνίδι. Το φάουλ από το Σπάσιτς. Χέρι, έβαλε χέρι. Το χέρι που άπλωσε ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ, ο Δημήτρης Ναλιτζής, θα το πληρώσει με μια κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή τη συνάντηση τον κύριο Τρικάλη. Βενετίδης. Η πάσα για τον Κωνσταντινίδη. Το πλασέ. Ο τερματοφύλακας σώζει την αιστεία του. Το 2-3 παραμένει. Πέτυχα μια πολύ μεγάλη νίκη και πολύ σημαντική επί ενός πολύ καλή αντιπάλου, όπως είναι ο ΠΑΟΚ, ο οποίος στα τελευταία παιχνίδια παρουσιαζόταν πολύ ισχυρός και πολύ δυνατός και παίζοντας και καλό ποδόσφαιρο. Η σημερινή μας νίκη για μας, πέραν από τους 3 βαθμούς, δεν σημαίνει τίποτα. Είχαμε ευκαιρίες που μπορούσαμε να πετύχουμε κάποιο γκολ και παραπάνω. Αντιθέτως, δεν είχαμε ηρεμία αυτή που χρειάζεται μπροστά το γκολ. Πριν το παιχνίδι αυτό που δεν μου άρεσε, μόλις βγαίναμε έξω στο γνωστικό χώρο, είναι μέσα στο τούνελ που μάθανε οι παίκτες ότι ο Παναθηναϊκός έχασε το παιχνίδι. Χαρήκανε πριν να έχει τελειώσει το παιχνίδι δικό μας. Νομίζω ότι είναι ίσως το πιο ουσιώδες παιχνίδι που κάναμε από την αρχή της χρονιάς. Υπήρχε αγωνιστική πειθαρχία και υπήρχε μεγάλη θέληση, γιατί πραγματικά για να αντιδράσεις μέσα στην Τούμπα όταν ο ΠΑΟΚ σε πιέζει, χρειάζεται μεγάλη θέληση. Πρέπει να συνεχίσουμε την καλή πορεία που είχαμε μέχρι τώρα, την καλή εικόνα που είχαμε δώσει προς τα έξω, παίζοντας καλό ποδόσφαιρο και παίρνοντας αποτελέσματα. Να ξεχάσουμε αυτό το παιχνίδι. Πιστεύω είναι μια κακή παρένθεση στην πορεία που ξεκινήσαμε. Το γύρισμα για τον Γίτα. Ανεβαίνει ο Τάτσης, έξυπνα η σέντρα πάνω στην κίνηση, καλή φάση. Το γκολ για τα Γιάννενα με τον Έλτερ, πάρα πολύ ωραίο γκολ στο 4ο λεπτό της συνάντησης. 1-0 με τον Βραζιλιάνο, πετυχαίνει το 5ο γκολ του στο πρωτάθλημα. Πρωτοβουλία του Τζανετή που είδε ότι μπορεί να περάσει και θέλει να ανοίξει για τον Γίτα. Προλαβαίνει εκείνος πάνω στην κίνηση και άλλη σέντρα, ωραία κεφαλιά στο δοκάρι. Εκπληκτική φάση για τον Πας στο 1ο λεπτό με τον Κορμαρί. Κωνσταντίνου με τον Τζανετή, Ουρμπάν. Να, μια στραβοκλωτσιά που δημιουργεί την ευκαιρία, αν είναι δυνατόν, ένα γκολ εκπληκτικό. Από τα πολύ σπάνια γκολ που βλέπουμε στα γήπεδα μετά από αυτή την στραβοκλωτσιά του Σλοβάκου στο 2ο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Κωνσταντίνου ισοφαρίζει το παιχνίδι. Στο σημείο αφήνει ο Τάτσης, αφήνει ο Έλτερ, ο Μπελά, καταπληκτικό γκολ. Μετά τις προσποιήσεις, κοιτάξτε πώς με ευθύβολο σουτ δικάει τον Δηλμπέρι. Ο Έλτερ τελικά θα βγάλει μια σέντρα, ευκαιρία για τον Πας, γκολ. Ο Κάκος είναι ο σκόρερ, το 3-1, αφού κοιμήθηκε εδώ η άμυνα του Ηρακλή. Μπορεί να φέρει προβλήματα στην ομάδα του. Να ο Κωνσταντίνου που θέλει να μείνει όρθιος, να πιέσει μπάλα στα δίχτυα. Τα προβλήματα ήρθαν από αυτή την απώλεια της μπάλας από τον Έλτερ σε εκείνο το σημείο που πήραν οι φιλοξενούμενοι. Κωνσταντίνου με τον Σέμο. Εδώ είναι η προβολή. Τσιμπάει την μπάλα ο Κωνσταντίνου και στη συνέχεια ίσως είναι από τον Ουρμπάν η μπάλα στα δίχτυα. Σαπουτζής, φάουλ. Έχει σφυρίξει ο Νίκο, ο οποίος τώρα δίνει πέναλτι. Νομίζω ότι σφύριξε νωρίτερα. Στη συνέχεια άφησε το πλεονέκτημα και είναι το πέναλτι για τον Ηρακλή. Βλέπετε σε αυτό το εκπληκτικό μάτς σήμερα τι μπορεί να γίνει. Ο Γκοίκοβιτς ανατράπηκε, διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Πέφτει ο Σαπουτζής. Κοιτάξτε τον κύριο Νίκο που σφυρίζει, σηκώνει το χέρι. Συνεχίζεται όμως το παιχνίδι και τελικά αφού πέφτει εδώ ο Γκοίκοβιτς και ανατρέπεται, είναι το σφύριγμα για πέναλτι από τον κύριο Νίκου. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η φάση, το πέσιμο του Σαπουτζή και η συνέχεια της φάσης με τον Χάγκα. Στη συνέχεια εδώ ο Ουρμπάν, αν είναι δυνατόν, 3-3 ο Ουρμπάν, κάνει το πέναλτι για τον Ηρακλή. Και στις τρεις φάσεις ο Σαπουτζής απέναντι από τον τερματοφύλακα του Πας που αποκρούει. Το 3-2 παραμένει και ο Γκίτκος κρατάει το 3-2 εδώ σε αυτή τη φάση που συνεχίζεται με τον Εμπεγλέρα πάνω στο Γκίτκο. Απίστευτο παιχνίδι σήμερα στα Γιάννηνα.
Τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Τελικά χάσαμε ένα παιχνίδι, το οποίο θα μπορέσω να πω ότι έτσι όπως εξελίχθηκε το δικαιούται ο Παζιάννη. Δεν κάθομαι ούτε στα λάθη τα οποία γίνανε και στα γκολ τα οποία δεχτήκαμε, ούτε στο πέναλτι το οποίο χάσαμε. Πιστεύω ότι αν πιάναμε μια καλή απόδοση θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει ένα καλό αποτέλεσμα. Πάντως στο δεύτερο ημίχρονο μπορώ να χαρακτηρίσω το παιχνίδι αρκετά νευρικό και συγκλονιστικό που εξέλιξη σκορ. Το να παίζεις καλά και να αποσπάς χειροκροτήματα ή τα εύσημα από τον αντίπαλο έχει τελειώσει αυτό το ποδόσφαιρο. Σήμερα, σε αυτή την κατάσταση, τη βαθμολογική στην οποία βρισκόμαστε, σημασία για μας έχουν πάντοτε οι 3 βαθμοί ή ο βαθμός. Είμαστε χορτασμένοι από τα καλά παιχνίδια και τα σχόλια των αντιπάλων. Σήμερα μας διέφερε πρωταρχικά να μπορέσουμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Για διαιτησία δεν θα ξανασχοληθώ, γιατί όποιος πλέον ασχολείται με διαιτησία γίνεται γραφικός. Και εγώ δεν θέλω να γίνω, τουλάχιστον, για φέτος. Από εκεί πέρα αυτή είναι η διαιτησία, που όποια και αν είναι, εμείς κατεβαίνουμε να παίξουμε. Άλλη μια ευκαιρία για τον Αθηναϊκό, η δεύτερη. Σε αυτά τα 14 λεπτά παιχνίδια εκτελέστηκε το κόρνερ. Η κεφαλιά στο δοκάρι. Η φάση όμως συνεχίζεται και τελικά στην αγκαλιά του Κίτκου η μπάλα. Έλτερ. Περιμένει ο Μπελά. Του δίνει τώρα την μπάλα ο Βραζιλιάνος. Και την ξαναδίνει στον Μπελά. Κορμαρίς δεν είναι σε θέση offside. Ο Κορμαρίς θα πλασάρει. Τα Γιάννενα προηγούνται. 1-0 για τον Πας Γιάννενα. Από τον Κώστα Κορμαρί που πλάσαρε υποδειγματικά τον πολυχρόνη Βεζιρίδη. Και ένα τρελό πανηγύρι έχει στηθεί στις εξέδρες του εθνικού σταδίου του Βύρωνα. Εντουσέη, η μπάλα δεν απομακρύνεται. Εντουσέη θα μπει στην περιοχή του Παζιάννα. Η σέντρα θα διώξει εκεί ο Τζούμπα. Ρούσεφ. Σούτα το Ρούσεφ, πολύ καλό, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του τερματοφύλακα Γκίτκου. Ο Ρούσεφ λοιπόν εκτελεί καλοτραβηγμένο, τελικά ο Γκίτκος θα μαζέψει την μπάλα. Στο 10ο λεπτό της επανάληψης λοιπόν ο Ρούσεφ εκτελεί καλοτραβηγμένο, η μπάλα φύγει out. Πολύ καλή εκτέλεση φάουλα από τον Βούλγαρο. Ο Κίτκος έπεσε, η μπάλα τελικά έφυγε λίγο out. Τρεις παίκτες τώρα, Παζιάννα, στην ένα τείχος. Δεν ξέρω τώρα αν ο Ρούσεφ επιχειρήσει απευθείας, όχι τελικά σέντρα κάνει. Η κεφαλιά προς τα πίσω, ευκαιρία, ο Ζαφυράκης δεν πρόλαβε. Ο Κορμαρίς τρέχει και κερδίζει την μπάλα. Κοντά το Βαντελανόη τον αποφεύγει, δίνει στον Μπελά. Ευκαιρία για τον Παζιάννα, ο Μπελά θα μπει στην περιοχή. Ο Παζιάννα κοντά στο 2-0, τελικά το σούτ έδιωξε ο τερματοφύλακας Βεζιρίδης. Γκίτας τώρα στην κόντρα για τον Παζιάννα. Το σούτ από τον Γκίτα, καλό, η μπάλα φύγει out. Και Μπάτζε, θα μπει στην περιοχή ο Κεμπάτζε. Κοντά το Ζαβαντίας του κλείνει το δρόμο προς την εστία του Βεζιρίδη. Μπελά. Το σούτ από τον Μπελά, πολύ καλό, η μπάλα out. Βιλανάκης για τον Μάτζιο, 1-2 από τους παίκτες του Ιωνικού. Με τον Βιλανάκη σπρώχνεται out. Έχει πολύ χώρο μπροστά του ο Άκης Μάτζιος. Από τα δεξιά θα βγάλει τη σέντρα, καλή. Περνάει από όλους, δεν μπορεί να μπει το γκολ από τον Κουρμπέλο. Βλάχος και Μπρούστερ τώρα για τον Ιωνικό. Σηκώνει το κεφάλι, βρίσκει τον Βιλανάκη με μία η σέντρα. Θα κόψει τελευταία στιγμή. Στρώνεται στο Μάτζιο, δυνατό σουτ. Θα κοντράρει Μπρούστερ, νέο σουτ out. Τον Κουρμπέλο θα πάει μπάλα που θα ξεφύγει από τον προσωπικό του αντίπαλο. Έτοιμος για τη σέντρα. Ο Μπρούστερ σε καλή θέση, το γυριστό out η μπάλα. Ο Μπρούστερ θα κερδίσει τη μπάλα και τις κόντρες. Κάνει την προσπίση με το αριστερό το σουτ. Πολύ καλό out. Κορμαρίς για τον Κάκο, δεν υπάρχει offside. Ο επόπτης υποδεικνύει offside. Ο Κάτσικας, δεν υπήρχε καμία offside σε αυτή τη φάση. Βγάζει για τον Βιλανάκη, πολύ καλή προσπίση από τον Βιλανάκη. Το shoot out, μεγάλη ευκαιρία του Ιωνικού. Και θα βγάλει στον Μπελά από την πλάτη της άμυνας. Μπελά πριν η μπάλα περάσει στη γραμμή, ο Μιχές θα κόψει σε κόρνερ. Ο Μπρούστερ έκανε άσεμνη χειρονομία στον επόπτη, τον Γιαννόπουλο, για αυτή την υπόδειξη σε offside τον Βιλανάκη, και ο Βουτσαλάς αφήνει τον Ιωνικό με 10 παίκτες 1 λεπτό πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Και ο Κουρμπέλο θα βγάλει τον Ιωνικό σε αντεπίθεση. Πολύ καλή παλιά για τον Βιλανάκη πριν από το 1-0. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ιωνικό. Ροντρίγκες και πάλι Μάτζιος. Ανοίγει το Ξανθόπουλος, είναι καλή η παλιά. Ξανθόπουλος μέσα στην περιοχή. Η κεφαλιά από τον Βιλανάκη, γκολ. 1-0 για τον Ιωνικό.
Να λοιπόν ο Βιλανάκης, ο κορυφαίος παίκτης του Ιωνικού στο σημερινό παιχνίδι, ανοίγει στο 61 το σκορ για τον Ιωνικό με κεφαλιά. Ο Βιλανάκης βάζει μπροστά τον Ιωνικό στο σκορ με κεφαλιά, δεν πρόλαβε ο Γκίτκος. Τζανετής. Υπάρχει πέναλτι όπως δείχνει ο Βουτσαλάς σε αυτή την προσπάθεια του Τζανετή. Η μπάλα χτύπησε στο χέρι του Μάτζου και ο Βουτσαλάς δείχνει πέναλτι. Λέμε ότι τα παντελονάκια δεν έχουν κολότσιπες να βάζουμε τα χέρια μας. Η μπάλα πήγε στο χέρι και όχι το χέρι πήγε στην μπάλα. Και κατά τέτοιες περιπτώσεις γίνονται χιλιάδες σε όλα τα παιχνίδια της Αλφαθηνικής. 63 λεπτά στην Νεάπολη, ο Τάτσης απέναντι στον Στρακόσια για την ισοφάριση για τον πας. Υπάρχει επανάληψη. Τάτσης απέναντι στον Στρακόσια για το 1-1. Το Γιάννενα ισοφαρίζουνε και ο Τάτσης αποθεώνεται από τους 1.500 περίπου φιλάθλους του πας που έχουν έρθει εδώ στην Νεάπολη. Ο διαιτητής, όπως τη διαιτησία που έκανε σήμερα, ήταν να εκνευρίσει την ομάδα. Τι έκανε. Κάτι που το κατάφερε. Δηλαδή τι. Εμείς παίζουμε τον Εθνικό Αστέρα και υπάρχουν 25-5 φάουλ. Τι να πούμε δηλαδή, έτσι είναι ο διαιτητής. Έτσι το βλέπει, έτσι το κρίνει. Δηλαδή, αν εμείς τώρα μας ευνόησε σαν Γιάννα διαιτησία, είναι να πάμε να μην γυρίσουμε σαν Γιάννα. Ο Τσοτρίκος της προσποιήσεις σε βγάζει για τον Βιλανάκη σε θέση βολής. Ο Γκίτκος, απίστευτη εκτείναξη. Μάτζιος για τον Πιάτζιο, για τον Ιωνικό. Όλα αυτά, Πιάτζιο, δυνατό το σουτ. Δοκάρι μπάλα. Μόνο μια ευκαιρία στο τελευταίο λεπτό, νομίζω πήρε την μπάλα και στο έξω από τα δίχτυα. Και τώρα, αν είναι ευκαιρία στο ότι πήρε την μπάλα και πήγε να περάσει το μικρό και δεν τον πέρασε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Προξενούσε την ΑΕΚ. Στο 37 η ΑΕΚ θα πάρει το προβάδισμα του Ρωμαλαδένη, θα βρει τον Ντέμι Νικολαίδη μέσα στην περιοχή. Αυτό θα παλασάρει τον Γκίτκο και θα κάνει το 0-1 για τους φιλοξενούμενους. Οι γηπεδούχοι θα ισοφαρίσουν στο δεύτερο ημίχρονο από την κεφαλιά του Κορμαρί και το κόρνερ του Κάκογλου. Η ΑΕΚ όμως θα ξαναπάρει το προβάδισμα στην ανατροπή του Κόλλα από τον Μπελά στην παλιά του Κωνσταντινίδη. Την εσκάτω των ποινών θα αναλάβει να εκτελέσει ο Ντέμι Νικολαίδης. Ο Γκίτκος θα αποκρούσει προσωρινά. Ο Ντέμι Νικολαίδης όμως θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα και θα κάνει το 1-2. Η σοφάρις για τα Γιάννενα θα έρθει στις καθυστερήσεις. Ο Γίτα στη σέντρα, την κεφαλιά. Ο Τζούμπε μπάλα θα φτάσει στον Κεμπάτζε, αυτός με ωραίο αριστερό σου θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του. Ηλία Ματζίδη θα διαμορφώσει το τελικό πας Γιάννενα ΑΕΚ 2-2. Υπάρχει σφύριγμα, φάουλ, έχει καταλογίσει ο κύριος Νίκου. Λογικά θα γίνει πάσα του Καπετανόπουλου στο Φραντζέσκο. Φραντζέσκο στο σούτ, την μπάλα θα κοντράρει και τελικά κόρνερ. Γκαρόζης και αυτός πέρασε από την Καλαμάτα και αγωνίστηκε. Το σούτ που γίνεται πολύ δυνατό, διώχνει ο Λιμπερόπουλος με τα πόδια και τελικά μαζεύει με δεύτερη προσπάθεια την μπάλα. Και Μπάτζε. Γκαρόζη στην περιοχή. Το σούτ από τον Γκαρόζη, μπάλα περάσει out. Γέμισμα από τον Μπλέτσα. Κεφαλιά του Μαχαιρίδη, διώξιμο. Σούτ από τον Τάτσι. Κορμαρί στην περιοχή, δεν προλαβαίνει την μπάλα. Πολύ μεγάλη στιγμή. Ατομική προσπάθεια του Μπελεβόνη, Σοάρες και τώρα Κάλβο. Πάσα στον Μπελεβόνη. Ο Μπελεβόνης απέναντι από τον τερματοφύλακα του Πας Γιάννενα. Δεν προλαβαίνει τελικά ο Σοάρες να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Πάσα στον Κορμαρί. Κερδίζουν οι παίκτες του Πας Γιάννενα. Κορμαρί στην περιοχή. Πλασέ, διώχνει ο Λιμπερόπουλος, ο Γκαρόζης. 1-0 ο Πας Γιάννενα με τον γκολ από τον Γκαρόζη που πανηγυρίζει στο 28ο λεπτό το γκολ για την ομάδα των Ιωαννίνων. Φραντζέσκο στην εκτέλεση του φάουλ για την Καλαμάτα. Θέλει να βρει τον Σοάρες. Ωραία προσπάθεια του Βραζιλιάνου. Το σούτ, εκπληκτικό δοκάρι. Έκοψε ο Μπλέτσας και τώρα Τζούμπα. Λάθος από τον Τζούμπα. Φραντζέσκος θέλει να κρεμάσει τον Γκίτκο. Ευκαιρία για την Καλαμάτα. Κάλβο. Φραντζέσκος. Παλιά πολύ καλή για τον Κάλβο. Κάλβο σε θέση βολής. Περνάει τον Γκίτκο. Θα γυρίσει τον Σοάρες. Παραλίγο ισοφάριση. Διώχνουν πάνω στη γραμμή αμυνόμενη του Πας Γιάννενα. Στασάκος. Λάθος. Προσπάθεια τώρα για τον Πας Γιάννενα με τον Κορμαρί. Περιοχή. Πέφτει κάτω. Αφήνει το παιχνίδι να ζυγιστεί ο διαιτής. Ο Νίκου 2-0. Ενώ φάνηκε ότι θα διακόψει το παιχνίδι, τελικά το 2-0 από τον Κάκο, ο Πας Γιάννενα σιγουρεύει τη νίκη του στο 91. Στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε την εδαφική υπεροχή, όμως η αστοχία που υπήρχε από την πλευρά μας και όταν δεν βάζεις γκολ δεν μπορείς να περιμένεις κάτι, έφερε το αποτέλεσμα σε μια μεγάλη νίκη 2-0 του ΠΑΣ. Είμαστε λυπημένοι όλοι μας για την εξέλιξη αυτού του παιχνιδιού. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο παρά να δώσω συγχαρητήρια στον ΠΑΣ και σε εμάς κουράγιο για τη συνέχεια. Η αξία των βαθμών και ο δεύτερος λόγος ότι κερδίζοντας την Καλαμάτα ουσιαστικά
θα την έχουμε απομακρύνει από το στόχο που έχει. Τελειώνοντας το πρώτο ημίχρονο και με το σκόρ 1-0, είπαμε ότι για μας το 1-0 δεν λέει τίποτα και ότι πρέπει να προσπαθήσουμε ακόμη περισσότερο. Ανεξήγητα όμως, μπορώ να πω ότι στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα μας δεν ήταν αυτή που θα θέλαμε να ήταν. Ο Γκόμες και στο 12ο λεπτό η ομάδα του Όφη ανοίγει το σκορ σε αυτό το φάουλ του Μουνιός. Ο Γκόμες σηκώθηκε με όλη του την άνεση από το ύψος της μικρής περιοχής. Δεν άφησε κανένα περιθώριο στον Γκίτκο. Δεν έχουν δημιουργηθεί μεγάλες ευκαιρίες από τις δύο ομάδες. Όμως νομίζω ότι βλέπουμε ένα καλό παιχνίδι. Μπαλιά τώρα για τον Γκόμες, το σούτ του Γκόμες και η μεγάλη ευκαιρία για τον Όφη. Βαθιά μπαλιά του Γίτα, ωραία μπαλιά για τον Άριαν Μπελά. Ποιος βγήκε από πίσω, μένει στη μεγάλη περιοχή. Αποφεύγει τον Σταυρακάκη, κάνει και τη σέντρα, πολύ κοντά στον γκολ. Και νομίζω η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή, έχει περάσει η μπάλα τη γραμμή και είναι η ισοφάριση από τον Τάτσι στο 32ο λεπτό. Πολύ καλή επίδεση, η αντεπίδεση αν θέλετε της ομάδας των Ιωαννίνων σε αυτές τις τελευταίες φάσεις του ημιχρόνου. Κιάσος κατευθείαν, δύσκολη απόκρουση του Γκίτκου. Γκόμες. Ωραία μπαλιά για τον Μάουρο, το πλασέ του Μάουρο, μεγάλη ευκαιρία για τον Όφη. Κορμαρίς για τον Μπελά. Ωραία μπαλιά για τον Κορμαρί. Μπαίνει μόνο στον Κορμαρίς, πλασάρει και κάνει την απόκρουση του αγώνα. Ο Άριαν Μπεκιάη κρατάει το 1-1. Ο του Όφη και των Ιωαννίνων στην αιστεία του Γκίτκο. Κιάσος θα εκτελέσει το κόρνερ. Η μπάλα θα αποκρουστεί, Νόμπλιας θα κάνει το σούτ πάνω στη γραμμή. Θα διώξει ο Ραμίρες. Είναι σημαντικό που κερδίσαμε, τον βαθμό της οπαλίας και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε την προσπάθεια στο επόμενο παιχνίδι με τον Πανηλιακό. Ο Μπλέτσας τώρα για τον Πας, θα βγάλει μια μπροστινή παλιά. Ο Μπελά από αριστερά, ο Μπελά έχει μπροστά του τον Κόλτσο, τον περνάει, μεγάλη ευκαιρία κατά Γιάννενα στο πρώτο κιόλας λεπτό. Ο Έλτερ τώρα στον Μπελά. Σηκώνει ωραία ο Μπελά, μέσα στην περιοχή παίχτες του Πανηλιακού. Ο Μπλέτσας προσπαθεί, γκολ 1-0 για τον Πας με την ωραία κεφαλιά του Μπλέτσα. Κρέμασε ο Μπλέτσας εκεί τον Κοψαχίλη. Ο Πας πίεζε σε όλο το 5 λεπτό από την αρχή του αγώνα. Αυτή τη φορά το κόρνερ αυτό του Μπελά ήταν η αρχή μιας φάσης που έφερε την μπάλα μέσα στα καρέ του Κοψαχίλη. Ο Μπάντοβιτς τώρα από δεξιά για τον Πανηλιακό. Ο Γκαβρίλοβιτς, ευκαιρία για τον Σαπάνη. Ο Γκίτκο σώζει τον Πας. Μπελά στο κόρνερ, ψιλοκρεμαστά, δύο παίκτες εκεί του Πας. Ο Έλτερ γκολ 2-0. 2-0 από τον Κάμπος Έλτερ, από ένα ακόμα κόρνερ του Άριαν Μπελά. Τρελή πανηγυρισμοί βέβαια από τον Βραζιλιάνο αλλά και τους οπαδούς του Πας. Κάκος για τον Έλτερ, τους πιο θετικούς παίκτες του Πας από το πρώτο ημίχρονο. Δυνατό σου του Έλτερ. Πολύ καλή απόκρουση από τον Κοψαχίλιο. Ένα ακόμα κόρνερ λοιπόν για τον Πας με τον Μπελά. Τελεί ο Μπελά, ο Τάτσης εκεί, καλό πλασέ στη γωνία του ο Κοψαχίλης. Θα χαθεί η μπάλα από τον Γκαβρίλοβιτς και τώρα ο Μπελά είναι σε καλή θέση. Δεν υπάρχει offside, ο Μπελά, καλή στιγμή για τον Πας, μεγάλη ευκαιρία χαμένη. Ο Κοψαχίλης θα πει όχι στο σουτ του Άριαν Μπελά με το αριστερό πόδι. Ο Ζουνίδης τον Γκαβρίλοβιτς, ο Γκαβρίλοβιτς τον Βέβε. Έχει γίνει χέρι εκεί από τον Γκαρόζη και κίτρινη κάρτα. Στο 68 ο Γκαρόζης θα κόψει την μπάλα και υπάρχουν τώρα προϋποθέσεις αντεπίθεσης για τον Πας. Με τον Γκαρόζη να μπαίνει στη μεγάλη περιοχή των φιλοξενουμένων. Προσπαθεί να σηκώσει την μπάλα, Λεβάν και Μπάτζε, ευκαιρία out. Και Μπάτζε θα μείνει όρθιος, περνάει καταπληκτικά τον Μητσιόπουλο. Συνεχίζει ο Κεμπάτζε και πετυχαίνει ένα από τα καλύτερα του πρωταθλήματος. Εκπληκτικό γκολ από τον Λέβαν Κεμπάτζε που πέρασε δύο αμυντικούς του Πανηλιακού σαν να ήταν σταματημένοι και τώρα βέβαια τρέχουν οι συμπαίκτες του να τον συγχαρούν για αυτό το εκπληκτικό γκολ που πέτυχε ο Κεμπάτζε που πέρασε πριν από λίγο στον αγώνα. 3-0 για τον Πας, αλλά αυτό βέβαια που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι ότι είδαμε ένα από τα πιο όμορφα γκολ του πρωταθλήματος από τον Λέβαν Κεμπάτζε. Περάσαμε έναν Γολγοθά όλοι μαζί, κυνηγηθήκαμε από τους πάντες και τα πάντα. Δεν είναι καιρός να αναλύσω κάθε φορά τα ίδια και τα ίδια. Η ομάδα μας έπαιξε, πιστεύω, ίσως από το καλύτερο ποδόσφαιρο. Έπαιξε μέσα στο γήπεδο, καθαρό ποδόσφαιρο. Εμείς πιστέψαμε στην εξυγίαση. Άλλοι που τη διαφημίσανε την καταρακώσανε την εξυγίαση. Ενώ κάτι άλλοι μεγάλες ομάδες που λέγαν για αξιοπιστία εδώ και 2-3 μήνες δεν ακούγονται. Δεν είμαστε ούτε θυγατρικές, ούτε προστατευόμενες. Δεν έχουμε και δεν θέλουμε προστάτες. Θα παλέψουμε μόνοι μας. Με αυτόν τον υπέροχο λαό, με οποιοσδήποτε αποφάσεις. Θέλαμε σήμερα, όπως αρχίσαμε έτσι να τελειώσουμε.
Δηλαδή, όταν πρωτοξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, ξεκινήσαμε με μια μεγάλη νίκη μέσα στην Τούμπα. Θέλαμε λοιπόν και σήμερα να κλείσουμε το πρωτάθλημα με μια νίκη. Το κατορθώσαμε, είχαμε ως στόχο τους 35 βαθμούς, αλλά για πολλούς και για διαφόρους λόγους δεν τους πετύχαμε, δεν το πετύχαμε μάλλον, και αναγκαστικά συγκεντρώσαμε 33 βαθμούς σε ένα παιχνίδι το οποίο για μας ήταν πολύ σημαντικό. Να πω ότι βρισκόμαστε σε μια κατάσταση αναμονής μετά από όλα αυτά τα οποία διαβάζουμε και ακούμε. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα πάνε οι ομάδες στα μπαράζ, γιατί είναι αδικία να μην παίζει η επαρχία μέσα στο εθνικό πρωτάθλημα. Σιγά σιγά, όπως παρουσιάζεται, νομίζω ότι θα παίζουν οι δύο πόλεις οι μεγάλες, Θεσσαλονίκη και Αθήνα.